Και δίδεται η εκκίνηση, κολλάει μέσα στο μηχάνημα εκκίνηση το νούμερο 5, Ren Castle, και μένει στην τελευταία θέση. Πετάγεται καλά απ' έξω, Pharmaceutical, και γρήγορα θέλει να βγει στο κεφάλι, ενώ από μέσα πιέζει το νούμερο 1, ο Μουστακίλ. Μουστακίλ και Pharmaceutical, Pharmaceutical και Μουστακίλ πλέον οι δύο πρώτοι, με τον Αρκάνο Γκολ το νούμερο 3 να έχει πλασαριστεί στην τρίτη θέση, το Κάγκελο το νούμερο 2, ο Big Wave. Στην πέμπτη θέση το νούμερο 6, ο Golden Alibi. Ακόμη πιο πίσω το νούμερο 5, ο Ren Castle, και στην τελευταία θέση το νούμερο 7, ο King of Wing. Pharmaceutical και Mustakil έχουν πάρει διαφορά από τους υπόλοιπους, όπου προσπαθεί το νούμερο 6, ο Golden Alibi, συγκαλπάζει για την ώρα μαζί με το νούμερο 3, τον Arcano Gold. Περάσαμε το ύψος των 800 και πάμε για τα 600 με Pharmaceutical και Mustakil. Με Arcano Gold στην τρίτη θέση και με Golden Alibi στην τέταρτη. Και είμαστε στο Viraj και πάμε για την ευθεία, όπου ο Pharmaceutical έχει φτιάξει μια διαφορά έναντι του Mustakil. Μπαίνουν στην ευθεία. Pharmaceutical έχει απομακρυνθεί του Mustakil, που δεν μπορεί να τον παρακολουθήσει. Στην τρίτη θέση είναι ο Arcano Gold και στην τέταρτη ο Golden Alibi, που προσπαθεί και αυτός. Pharmaceutical θα γράψει νίκη και θα τη γράψει εντυπωσιακά, με πολύ μεγάλη διαφορά έναντι του Mustakil, που θα μείνει καθαρά και αυτό στη δεύτερη θέση, ενώ από τους πίσω έρχεται ο Ren Castle, αλλά έρχεται και ο King of Wing. Και στην τρίτη θέση θα τερματίσει, μαζί θα πέσουν ο Ren Castle και ο Arcano Gold. Arcano Gold τρίτος, πιστεύω. Ναι, θα το δούμε. Πάντως έχουν πέσει μαζί ο Ren Castle και ο Arcano Gold. Ο Ren Castle που κόλλησε στο μηχάνημα εκκίνησης. Πάντως ο Pharmaceutical εδώ το νούμερο 4, εύκολα νικητής. Ο Mustakil εύκολα δεύτερος. Ο ενδιασμός είναι για την τρίτη θέση. Είδες να προλαβαίνει. Ήρθε πολύ δυνατά στο τέλος. Νομίζω ότι δούμε τώρα κάτι έλειπε για να τον σκεπάσει. Λοιπόν, τι λες. Εδώ. Από μέσα ο Arcano Gold, πιστεύω. Εδώ. Αυτό δείχνει το πλάνο. Αυτό δείχνει το πλάνο, ότι ο Arcano Gold είναι τρίτος και ο Ren Castle είναι τέταρτος. Δηλαδή, από αυτό που βλέπουμε εδώ, 4-1-3-5. Συγχαρητήρια. Σήμερα είδαμε εντυπωσιακό, άπιαστο, μια άλλη διαδρομή, άλλο βήμα. Πώς τον είδατε εσείς? Ναι, η αλήθεια είναι πάρα πολύ χαρούμενος. Για το συγκεκριμένο άλογο ήταν πανάκριβο, ήταν με μεγάλες περγαμηνές, είχε τρέξει σε πολύ δυνατούς ομίλους. Κρατάει ακόμα το ρεκόρ πίστας στα 1400 στο Wolverhampton, σε μια κούρσα τέταρτης κλάσης. Και εδώ έχει έρθει και. Νομίζαμε ότι είναι φάμιλος του Mesmerin, κάποιοι στο στάβλο λέγανε ότι είναι και καλύτερος, και στις κούρσες ήταν η μία χειρότερη από την άλλη. Και οι τρεις κούρσες του δηλαδή, και ακόμα και αυτή που κέρδισε, αν θυμάστε το είχα πει την πρώτη μέρα εκείνη και μου είχαν πει πολλοί ότι είμαι υπερβολικός, και ότι ήταν τρεις κούρσες πολύ μέτριες, η μία πιο μέτρια από την άλλη. Είχε πολλές δικαιολογίες και στις τρεις κούρσες. Σήμερα ο Κώστας ως συνήθως τα απλοποίησε τα πράγματα. Πετάχθηκε καλά, πήγε στο κεφάλι και έκανε αυτό που κάνει στην προπόνηση. Δηλαδή, σπάει τα ρολόγια και δείχνει ότι είναι πολύ καλό άλογο. Εντάξει. Okay, πάμε παρακάτω να δούμε τι θα γίνει. Γερός να είναι και να δούμε και τι θα γίνει όταν βρει πιο καλούς ομίλους και πιο δύσκολες κόντρες. Οπότε πρέπει να ακολουθήσει ενδεχομένως διαφορετική διαδρομή. Εντάξει, σιγά σιγά όμως, από τα εύκολα στα δύσκολα. Ήθελε ίσως και το χρόνο του για να συνηθίσει στον ελληνικό υπόδρομο. Σίγουρα, εντάξει, άλλαξε και προπόνηση. Η ομάδα της Αλίκης κάνει πολύ καλή δουλειά με όλα τα άλογα. Αλλά δεν νομίζω ότι η διαφορά η μεγάλη με αυτό το άλογο, νομίζω ότι είναι κυρίως και στο κομμάτι του πώς πετάχθηκε, πού βρέθηκε και ότι γκαλόπαρε για πρώτη φορά από τις 4 συμμετοχές του ελεύθερα στο βήμα του. Έκανε δηλαδή αυτό που κάνουν τα άλογα στα γκαλοπάνε όπως θέλουν στο κέφι τους. Το έκανε στην κούρσα και κέρδισε μακριά. Νομίζω να έχει κάνει και καλό χρόνο. Μιας και αναφέρετε τη σύγκριση με το Mesmerin, χθες πώς τον είδατε? Όχι καλό, αλλά ήταν μια κούρσα πανομοιότυπη με την κούρσα εκείνη που είχε γίνει το καλοκαίρι, αν θυμάστε, με το Μέταβο, που είχαν πάει σε τρομακτικά γρήγορους ρυθμούς και στο τέλος σταματήσανε και δύο, και είχε έρθει ο Σπάρτακος τότε, θυμάμαι, και κόντευε να τον κερδίσει το Mesmerin και είχε, ο Μέταβος είχε σταματήσει. Κάτι αντίστοιχο έγινε χθες. Βασικός αντίπαλος ήταν ο Χιλάς Γκόλντ, ο Κώστας επέλεξε και με δικιά μας σύμφωνη γνώμη ότι okay, αυτός είναι ο αντίπαλος, αν νομίζεις ότι έχει στην εσωτερική κράτα το κάγκελο και μην τον αφήσει να πάει στο κεφάλι. Έγινε, τον κερδίσαμε, κινδυνεύσαμε να χάσουμε βέβαια από ένα άλογο που είχε 12,5 κιλά πάνω από το άλογο, τον Boostan Boy. Τη γλιτώσαμε, οπότε τέλος καλό, όλα καλά. Η απόδοση σαφέστατα όταν κάνει ένα 20-89 με 50 κιλά είναι μια πολύ μέτρια επίδοση. Αλλά με τα περάσματα που έκανε δεν νομίζω ότι μπορεί να περιμένει κανείς και καλύτερους χρόνους. Επιφυλασσόμεθα για το μέλλον να τρέξει καλύτερα με άλλο τύπο διαδρομή, σε άλλη απόσταση ενδεχομένως. Θα δούμε.
Και κάτι τελευταίο, επειδή μας ενδιαφέρει η άποψή σας ως ιδιοκτήτης. Από τη συνάντηση που είχατε με τον Σύλλογο Ιδιοκτητών και της Υποδρομής ΑΕ, τι αποκομίσατε για το μέλλον των υποδρομιών? Για το μέλλον των υποδρομιών. Το μέλλον των υποδρομιών από πλευράς της εταιρείας τους είδα πολύ αισιόδοξους καταρχάς. Τους είδα ότι το πιστεύουν και ότι το παλεύουν και θα το παλέψουν. Είχαμε κάποιες διαφωνίες στον τρόπο που το παλεύουν, σαν Ένωση Ιδιοκτητών εννοώ και σαν ΔΣ της Υποδρομίας ΑΕ. Έγινε μια πολύ επικοδομητική συζήτηση με ανταλλαγή επιχειρημάτων. Θα τολμήσω να πω ότι δεν τους πείσαμε για τις δικές μας θέσεις με τα επιχειρήματά μας ή και να τους πείσαμε ενδεχομένως να μην μπορούν να εφαρμόσουν αυτά που τους ζητάμε τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή και έχουν άλλες προτεραιότητες. Εκείνο που κρατάω το θετικό είναι ότι έχουν πέσει πάνω σε ελληνικές υποδρομίες, τους ενδιαφέρουν, έχουν κανονίσει δράσεις για να τις βελτιώσουν και γιατί όχι να τις απογειώσουν στο μέλλον. Διατηρώ τις επιφυλάξεις μου κατά πόσο θα το καταφέρουν. Είμαστε στο πλευρό τους και ελπίζουμε πάρα πολύ στο να το καταφέρουν. Θα είμαστε εδώ να τους βοηθήσουμε για να το καταφέρουν με όλες τις δυνάμεις μας. Και νομίζω ότι είναι κάτι δυναμικό το οποίο εξελίσσεται κάθε μέρα. Δεν νομίζω ότι μπορεί κανένας να κάνει αυτή τη στιγμή πρόβλεψη για το πού θα είναι οι ελληνικές υποδρομίες σε ένα χρόνο από σήμερα ή σε δύο ή σε τρία. Όλοι πάντως σίγουρα, τόσο ιδιοκτήτες, όσο και επαγγελματίες, όσο και υποδρομίες ΑΕ, είμαι πεπισμένος ότι θέλουν να τις δούνε όσο καλύτερα γίνεται. Αυτό είναι σίγουρο. Και αυτό είναι καλό, γιατί όταν όλοι οι άνθρωποι προσπαθούν για ένα κοινό σκοπό με κοινές δυνάμεις, συνήθως πετυχαίνουν.